Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το έξαθλον. Όπως είδατε και από τον τίτλο θα σας πω με πόσα χρήματα θα φύγει ο Τάκης ο Καραγκούνιος από το παιχνίδι και είναι οριστικό. Αφού έβαλε τα δυνατά του ο Τάκης μαζί με τους υπόλοιπους παίκτες και τελικά ο παίκτης που θα αποχωρήσει σήμερα είναι ο Τάκης ο Καραγκούνιας, πάμε να σας πω όμως με τι χρήματα θα φύγει. Ο Τάκης ο Καραγκούνιας έμεινε στο παιχνίδι 5 εβδομάδες, άρα το ποσό που συγκέντρωσε είναι 25.000 ευρώ. Καλή επιστροφή να ευχηθούμε στον Τάκη και ευχόμαστε τα καλύτερα στη ζωή του. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!